να πνίξει τα γαλάζια σύννεφα στην οργή του Πριάμου, στη θλίψη, στην οργή, στην ερημιά. Σκίζεται ο άνεμος να σπάσει του Άδη τον Εύρο. Βρώμικα χέρια με ανθρώπινα σφαχτά τάιζαν τα κοράκια. Τους άπλιστους και τους αδύναμους χαλκό αναμένο πετούσαν σπονδές στο θάνατο. Κι αρμένισε ο βασιλιάς πέρα απ' τις ειρήνες και τις μέδουσας στην κεφαλή, χωρίς να γυρίσει στα καράβια με τον Πρωτέα και τους φαύνους Ηλινούς και τον Ελπίνορα. Καβάλα στο κύμα ορκίστηκε να κατεβεί την αφύλακτη σκάλα και με το χρυσό σπαθί να σπάσει την πετροσυρνή, να γυρίσει η δόξα στον ελαιώνα του Πρωτέα. Ξεστρατούν οι οχτροί πέρα από τον γκρίζο καπνό της Ανατολής. Σαν γέρακες πέφτουν στη θεά στην όψη, την ώρα που λαλούν οι βάτραχοι, το αίμα πέφτει στους λάκκους κι απόμονος κούκος ξεσπά στο τραγούδι της παραπλάνησης. Συναγερμός τα ξωτικά των φίλων οι φωνές γράφουν τραγούδια. Μάταια ο ουρανός και ο αγέρας αψηφούν τα σύμβολα που κρύβουν τον ακταίο. Κι αν εμείς, πλήθη ενός αρχαίου λαού, καταλάβαμε τα σύθρονα να παρακολουθήσουμε τον ερχομό του πολέμου, μόνο άσχημα επίθετα ακούσαμε από ένα κουρέλιο φως που συνεχώς πάνω στο χαλκό έγραφε «Η ωραία Ελένη θα πεθάνει». Συναγερμός τα ανθρώπινα, στη λάσπη του ποταμού βουλιάζει η ανάμνηση. Ξένος σε τούτη τη γη αφού γκράζουμε την καρδιά μου. Χάθηκαν τα φεγγάρια από τον ίσιο της ζητιάς. Ο λόγος των δρακόντων μπεκρωμένος τους αχούς του ανακατώνει με τις νεροσυρμές των νεκρών. Αχιλλέα, ένδοξο ελληνικό αίμα, αλάργα κράτα τη φωτιά από το χρυσόμαλο κεφάλι της Αφροδίτης. Το φως της αλήθειας με τους αφρούς της κασταλίας άπλωσε πριν ξεψυχήσει ο ήλιος. Όπλισε το νου με την ιερή φλόγα και στον καθρέφτη της σιωπής στείλε τα πουλιά με ανθρώπινη λαλιά τον ίσο να κρατήσουν σε χείλη πελιδνά που ψέλνουν το οσανά. Αχιλλέα, οι Αχαιοί σε σήκωσαν ψηλά, στην πληγή σου έριξαν τον ουρανό. Ολίγοι στην πομπή του νεκρού σου κορμιού έκρυψαν τα δάκρυα, με πίστη αντίσαν τις πράξεις σου. Στήχιωσα η Αθηνά από κόκκινο αφρό, το ουράνιο κύμα που σε κουβαλάει με το παιδιάστικο χαμογελό σου. Πάνω σε βράχος καλιστό τα κούμπησε, που γύρω του ωκεανίδες τραγουδούν την πρώτη σου άνοιξη. Τα γκρεμισμένα γάλματα, πρόσωπα όρια, γαλινά, μορφές περήφανων πριγκίπων, χαμόγελα γλυκά, χέρια με δαδί στο χέρι, φράγμα στέκουν στην οδύνη, σαν άνεμοι της στεριάς από αιγιίδα γη. Αχιλλέα, άθαυτο κι ολοζώντανο να σε κρατήσουν θέλουν, να οράσε την πατρίδα σου
που μύριοι δαιμόνιοι φαίνουν την πλάνη με τον αργαλιό των λόγων τους. Έτσι γίνεται Αχιλλέας στα πολιτικά πρόσμενα. Ο τριγμός τους φρενιασμένα λόγατα τη φωνή μας φράζει. Η ανευθυνότητα τον ήλιο σβήνει. Τα τραγούδια από τα φλάουτα και τους χρυσαφένιους διάβλους μπερδεύονται στα σκοινιά των καραβιών. Κλείνονται οι πόρτες του τάφου σου. Αρπάζουν τα όπλα σου να στεριώσουν την άμυνα οι δράκοντες και πίσω απ' τη φτέρη γυμνοί να παίξουν με τις εταίρες. Κατά μεσής του πελάγου σταματώ την πόρτα σου να προσπεράσω. Θέλω να σου χαρίσω τις 5 κορφές της γης, μαζί να θρηνήσουμε τη νιώτη μας και απέ στη χαρά των θαλασσών, με τον ήλιο και το φεγγάρι να αρνηθούμε τη θλίψη και τον καημό, τους ίσκιους να γνωρίσουμε της πατρίδας, αφού μια μάχη θα κερδίσουμε με το δικό σου άρμα. Όταν το Μάτροκλο γρικίσουμε νεκρό, σαν οι πελαργοί φτεροκοπήσουν και ζευγαρώσουν οι πεταλούδες, το μήνυμα με το νερό του ποταμού θα περάσει τον Όλυμπο, ριζά να τραγουδήσει με τον Τζίτζικα τη νίκη. Και οι Έλληνες, δίχως μίση και υποψίες, θα σηκώσουν το δόρυ με τις ασπίδες, την κλαγή τους να σμίξουν με την ιαχή των Ελλήνων. Νικήσαμε! Αν κατεβείς στο πήλιο, ο Χείρον σε καρτερί να σ' ανταμώσει. Η άγρια μάχη ανταμοιβή δεν έχει, τη μοίρα γρικά και θα σου πει: Αχιλλέα, δεν χρειάζεται να ρωτάς τους μάγους. Αχιλλέα, πέρασε στον πλεούμενο λόφο της αυλίδας απ' το νησί των ερωδιών. Χαθήκαν οι ιτιές, μόνα τους κυλάνε τα νερά στο πέλαγος. Κι αν ξεράθηκαν οι κήποι, κι οι μογιές επικάθισαν στους πρόποδες των λόφων με τα τυχιά του έσχους, μη ρωτάς πια τους μάντις. Όλοι τους έστριβαν το μουστάκι τους και χάιδευαν τα γένια τους. Όλοι τους έκρυβαν τον ήλιο και κοίταζαν τις όμορφες. Η μοίρα μας είναι εδώ. Στάρμα σου καβάλα καλπάζει για τον νοτιά. Είδες, φούντος η γη, χαμογελάει η πλάση. Η χίνα πεταρίζει στη στεριά κι ας είναι λαβωμένη. Ολομετρά τους αποσταμένους όλους που στις αντάβιες της θάλασσας καθρεφτίστηκαν και πέθαναν, όλους που λογαριάστηκαν αθάνατοι και ζουν. Δοκιμασία κι αυτή τη νύχτα στους δρόμους της Τρίας, στην Τρία του τίποτα. Εκεί που το κοπάδι με τους σκλάβους βάλθηκε να στερήσει του Θεού τη συμπόνια, σκοτώνοντας έναν ημίθεο. Πέσαν οι γλάστρες με τις γνώσεις. Στα λουλούδια στέγνωσε η μνήμη. Περάσαμε στην αποξένωση. Ζητάω να βρέξει δυνατά να δροσιστώ. Τι κι αν ζω ανάμεσά σας, για μένα είστε αυτοί που δολοφονούν την ελπίδα, δαυλοφόροι του καιρού, των σκλάβων που δεν έχουν αλλαξιά, που μας στερήσαν το Θεό. Εις το θάνατος χωρίς τρόπους, στυλ διχλωμή και ρένια,
Ψάχνεστε να μαζέψετε τα κόκαλα από μέταλλο του Ποσειδώνα. Τι τους θέλετε πια τους φένταμνους? Δεν μπορείτε να ξαναφτιάξετε τον άνθρωπο. Είστε της δροσιάς η έχτρα. Μακρύνατε το έρευος, το πλάτος και το μήκος. Τις διαστάσεις του Θεού τις πετάξατε στο νερό. Μόνο το χυμό μην αγγίξετε, γιατί το βέλος της Αρτέμιδας θα σας στερήσει την παλιά μουσική. Τρέξε ψυχή όσο μπορείς. Καλύφθηκαν οι δρόμοι απ' την Αντάρα. Βουβάθηκαν τα πουλιά. Του αγέρα σέρνε τη βουή. Η γη μύρισε λιβάνι. Αιώνιες οι στιγμές σβήνουν στον άδει. Το μυρικό δέντρο με μια θάνατο μπήκε ασάλευτο στο χέρι μου. Πέρασε στο αίμα μου ο χυμός του. Πετάχτη απ' τα στήθη μου πράσινο το φύτρο, αθάνατο χλωρό, με 1000 αλλαξιές. Κάθε μέρα το στολίζω με την ψυχή μου ακόμα. Εκεί κρύφτηκε η πένα, συλλήτουργο κάνοντας την ιστορία πάνω από κάθε αυγή, με τη φωνή του γρίπα για την αιώνια εναλλαγή στην ανέγκυχτη πορεία των Ατριδών. Τρόμαξε η ψυχή στην προδοσία. Οι επίορκοι κρέμασαν την Ελλάδα και γυμνοί χορεύουν σφάζοντας συνειδήσεις. Πετροβολούν το χρυσάκτινο άρμα